Υπάρχει ένα μέρος όπου καθένας παίρνει τον χρόνο του για να φτάσει. Εδώ δεν μετράνε οι αριθμοί, μετράει ότι είσαι εδώ και μαζί γινόμαστε ένα. Ένα γέλιο, μία ομάδα, μία προσπάθεια, ένας χορός, μία ελπίδα. Στόχος μας είναι να δούμε πόσα μπορούμε να καταφέρουμε από κοινού και τότε βλέπουμε ότι μπορούμε. Κάθε ηλικία, κάθε υπόβαθρο, κάθε εμπειρία προσθέτει το δικό της νήμα για να υφάνουμε μία ζωή πολύχρονη, γεμάτη αξιοπρέπεια. Αυτός είναι ο χρόνος και ο χώρος όπου οι γενιές συναντιούνται και συνδέονται. Καλώς ήρθατε!